Νέες καυτές εξελίξεις είχαμε πριν από λίγα λεπτά στο μέτωπο του Ποκρόβσκ, από το οποίο έχουμε πει ότι οι πληροφορίες που λαμβάνουμε τελευταία είναι ελάχιστες, έρχονται με το σταγονόμετρο, καθώς είναι προφανές ότι η ρωσική πλευρά θέλει να διασφαλίσει τη μυστικότητα των στρατιωτικών κινήσεων που πραγματοποιεί σε αυτό το τομέα και οι οποίες, όπως επιβεβαιώθηκε και σήμερα, φέρνουν απτά αποτελέσματα, καθώς μετά την κατάληψη του οικισμού Λισόφκα που συνέβη την περασμένη εβδομάδα, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε πριν από λίγο ότι ο Ρωσικός στρατός και πιο συγκεκριμένα μονάδες της ομάδας δυνάμεων Κέντρο πήραν και τον οικισμό Μυρολιούμποφκα, προχωρώντας έτσι ακόμα περισσότερο από τα ανατολικά και κάνοντας τους ζώους δημοσιογράφους και αναλυτές κυριολεκτικά να πάρουν φωτιά, σχολιάζοντας άμεσα ότι μιλάμε πλέον για μια κίνηση περικύκλωσης από το ρωσικό στρατό, όχι μόνο του Ποκρόβσκ αλλά και του Μίρνογραντ. Με απλά κατανοητά λόγια, οι Ρώσοι προχωρούν από όλες τις πλευρές, αλλά κυρίως από τα δυτικά και από τα ανατολικά, ώστε να κυκλώσουν τις δύο αυτές πόλεις και να πραγματοποιήσουν μια ταυτόχρονη επίθεση και στις δύο. Δηλαδή με ένα σπάρο δύο τριγώνια, όπως λέει η παροιμία, ενώ τώρα όσον αφορά τις ουκρανικές απώλειες σε αυτό το τομέα, ανακοινώθηκαν 470 στρατιώτες, 7 τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, συμπεριλαμβανομένων 2 τεθωρακισμένων οχημάτων WMMWV αμερικανικής κατασκευής, 15 αυτοκίνητα και μια μονάδα πυροβολικού. Όλα δείχνουν λοιπόν ότι ο επόμενος στόχος των ρωσικών δυνάμεων θα είναι η Μικολάιβκα, που η κατάληψή της από τους Ρώσους θα αποκόψει εντελώς το Ποκρόβσκ και το Μίρνογραντ και από τα δυτικά και από τα ανατολικά, θέτοντας τις βάσεις για μια πολιορκία των δύο αυτοπόλεων, στις οποίες η Ουκρανική ηγεσία έχει αποστείλει αρκετά μεγάλο αριθμό ενισχύσεων. Και γι' αυτό αναμένεται να έχουμε μια τρομερή ένταση περίοδο μαχών. Σε κάθε περίπτωση αυτό είναι το μέλλον, αλλά η σημερινή είδηση είναι η ύψωση μιας ακόμα ρωσικής σημαίας σε έναν ακόμα οικισμό, στον οικισμό Μυρολιούμποφκα.